Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που αλλάζει τον κόσμο και ονομάζεται τεχνητή νοημοσύνη ή απλά AI. Η AI είναι όταν οι μηχανές μπορούν να σκέφτονται, να μαθαίνουν και να λύνουν προβλήματα, σχεδόν όπως ο ανθρώπινος εγκέφαλος. Βοηθά τους υπολογιστές να κατανοούν γλώσσες, να αναγνωρίζουν εικόνες, να προτείνουν μουσική ή ακόμα και να οδηγούν αυτοκίνητα. Αντί να της λένε ακριβώς τι να κάνει, η AI μαθαίνει από δεδομένα και γίνεται πιο έξυπνη με την πάροδο του χρόνου. Στον σημερινό κόσμο, η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι πλέον επιστημονική φαντασία. Είναι ένα θεμελιώδες μέρος της καθημερινής μας πραγματικότητας. Είναι ο αόρατος κινητήρας που τροφοδοτεί τις εφαρμογές που χρησιμοποιούμε, την ψυχαγωγία που καταναλώνουμε και τον τρόπο με τον οποίο συνδέουμε. Από αλγόριθμους προτάσεων που προτείνουν το επόμενο αγαπημένο μας τραγούδι έως έξυπνους βοηθούς που οργανώνουν τα προγράμματά μας, η AI λειτουργεί συνεχώς στο παρασκήνιο, καθιστώντας τη ψηφιακή μας ζωή ευκολότερη και ταχύτερη. Πουθενά αλλού αυτή η ενσωμάτωση δεν είναι πιο ομαλή από ό,τι στη ζωή των νέων. Είναι, με κάθε έννοια, γηγενής της τεχνητής νοημοσύνης. Όταν κάνουν αναζήτηση στο διαδίκτυο, μια τεχνητή νοημοσύνη κατατάσσει τα αποτελέσματα. Όταν περιηγούνται στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, ένας αλγόριθμος επιμελείται τη ροή τους. Όταν χρησιμοποιούν ένα φίλτρο φωτογραφιών ή ένα chatbot για βοήθεια με τα μαθήματά τους, αλληλεπιδρούν άμεσα με την τεχνητή νοημοσύνη. Αλλά η απλή χρήση αυτών των εργαλείων δεν αρκεί. Για να ευδοκιμήσουν πραγματικά, πρέπει να κατανοήσουν το πώς και το γιατί πίσω από αυτά. Αυτή είναι η νέα ψηφιακή παιδεία, η ανάπτυξη της κριτικής σκέψης για την πλοήγηση στην αλγοριθμική μεροληψία, τον εντοπισμό της παραπληροφόρησης και την κατανόηση των ηθικών επιπτώσεων αυτής της ισχυρής τεχνολογίας. Εδώ είναι που ο ρόλος του νεανικού εργαζομένου γίνεται πιο ζωτικός από ποτέ. Αγκαλιάζοντας την τεχνητή νοημοσύνη, μπορείτε να αυξήσετε δραματικά τις δικές σας ικανότητες. Φανταστείτε την αυτοματοποίηση χρονοβόρων διοικητικών εργασιών, όπως ο προγραμματισμός και η υποβολή εκθέσεων. Αυτό σας απελευθερώνει πολύτιμες ώρες για αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία, την καθοδήγηση και την αλληλεπίδραση με τους νέους. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να λειτουργήσει ως ένας ισχυρός βοηθός, βοηθώντας σας να αναλύσετε τα σχόλια για να κατανοήσετε καλύτερα τις ανάγκες της ομάδας ή να δημιουργήσετε δημιουργικές ιδέες για το επόμενο εργαστήριό σας. Πρόκειται για την αξιοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης ως συγκυβερνήτη για τη βελτίωση της ποιότητας, της εμβέλειας και της αποτελεσματικότητας της εργασίας σας. Οι εφαρμογές στη σύγχρονη εργασία με νέους είναι μετασχηματιστικές. Μπορούμε να δημιουργήσουμε εξατομικευμένες μαθησιακές εμπειρίες, όπου ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης προσαρμόζεται στο μοναδικό ρυθμό κάθε νέου. Σε δημιουργικά έργα, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να είναι συνεργάτης, βοηθώντας στη δημιουργία εικόνων για ψηφιακή τέχνη ή στη σύνθεση μουσικής για μια ταινία. Μπορεί να είναι ένα εργαλείο σύνδεσης, χρησιμοποιώντας μετάφραση σε πραγματικό χρόνο για να σπάσει τα γλωσσικά εμπόδια. Και στον κρίσιμο τομέα της ευημερίας, οι εφαρμογές που βασίζονται στην τεχνητή νοημοσύνη μπορούν να παρέχουν προσβάσιμους πόρους για την ψυχική υγεία, όπως καθοδηγούμενες διαλογιστικές ασκήσεις ή ημερολόγια παρακολούθησης της διάθεσης, λειτουργώντας ως ένα πολύτιμο πρώτο βήμα σε ένα ευρύτερο σύστημα υποστήριξης. Τελικά, η ενσωμάτωση της τεχνητής νοημοσύνης δεν έχει να κάνει με την προσθήκη ενός τεχνολογικού τεχνάσματος. Έχει να κάνει με την προετοιμασία των νέων για το μέλλον τους. Αποκτώντας γνώσεις, οι εργαζόμενοι με νέους μπορούν να τους καθοδηγήσουν πέρα από το να είναι παθητικοί καταναλωτές τεχνολογίας. Μπορείτε να τους ενδυναμώσετε ώστε να γίνουν κριτικοί στοχαστές, υπεύθυνοι ψηφιακοί πολίτες και δημιουργικοί καινοτόμοι. Μπορείτε να σχεδιάσετε δραστηριότητες που δεν είναι μόνο πιο ελκυστικές και ισχυρές, αλλά που τους εξοπλίζουν με τις απαραίτητες δεξιότητες για το μέλλον, ώστε να διαμορφώσουν τον δικό τους κόσμο. Η προτροπή σημαίνει τη χρήση φυσικής γλώσσας για να πείτε στην τεχνητή νοημοσύνη τι θέλετε. Όταν εισάγετε μια καλά δομημένη προτροπή σε ένα μεγάλο γλωσσικό μοντέλο, LLM, λαμβάνετε πιο ακριβείς και σχετικές απαντήσεις. Και εδώ είναι κάτι πολύ σημαντικό. Πολλοί νέοι γνωρίζουν τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη, αλλά δεν γνωρίζουν τη μηχανική προτροπής. Αυτή είναι η δεξιότητα του να δίνεις έξυπνες οδηγίες στην τεχνητή νοημοσύνη για να λαμβάνεις καλύτερα αποτελέσματα. Η εκμάθηση αυτής της δεξιότητας σας βοηθά να σκέφτεστε κριτικά, να κάνετε καλύτερες ερωτήσεις
και να χρησιμοποιείτε την τεχνητή νοημοσύνη με δημιουργικό και υπεύθυνο τρόπο. Η τεχνητή νοημοσύνη έχει μεγάλες δυνατότητες να ενδυναμώσει τους φορείς του τομέα της νεολαίας, ώστε να υποστηρίξουν την επόμενη γενιά ηγετών με πρωτοποριακές γνώσεις στην τεχνητή νοημοσύνη, τη διαχείριση με έμφαση στην τεχνολογία και τη λήψη ηθικών αποφάσεων. Η τεχνητή νοημοσύνη αναπτύσσεται ραγδαία και διαμορφώνει το μέλλον της εργασίας, της εκπαίδευσης και ακόμη και της κατανοώντας, και χρησιμοποιώντας σωστά την τεχνητή νοημοσύνη, οι νέοι μπορούν να γίνουν ηγέτες, δημιουργοί και λύτες προβλημάτων σε αυτόν τον νέο κόσμο. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ πώς μπορεί μια μηχανή να σκέφτεται όπως ένας άνθρωπος? Αυτό είναι το επίκεντρο αυτού που ονομάζουμε φιλοσοφία της τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη λειτουργεί με βάση ακριβείς οδηγίες, υπολογισμούς και κώδικα που δημιουργούνται από προγραμματιστές. Λειτουργεί αναγνωρίζοντας μοτίβα και χρησιμοποιώντας τα για να δημιουργήσει προβλέψεις που είναι στατιστικά πιθανές. Ο εγκέφαλός μας είναι εκπληκτικός. Μαθαίνουμε από την εμπειρία, λύνουμε προβλήματα και παίρνουμε αποφάσεις. Η τεχνητή νοημοσύνη προσπαθεί να κάνει το ίδιο, μόνο που χρησιμοποιεί τεχνολογία αντί για νευρώνες. Στον πυρήνα πολλών συστημάτων τεχνητής νοημοσύνης βρίσκεται η μηχανική μάθηση. Ουσιαστικά είναι ένας τρόπος να διδάξουμε στους υπολογιστές να μαθαίνουν από την εμπειρία. Αντί να προγραμματίζουμε ρητά τη μηχανή, της δίνουμε δύο πράγματα: έναν τεράστιο όγκο δεδομένων και έναν αλγόριθμο. Η μηχανή επεξεργάζεται τα δεδομένα για να δημιουργήσει τη δική της κατανόηση ή αυτό που ονομάζουμε μοντέλο, ενώ εμείς μαθαίνουμε από βιβλία και παρατηρήσεις. Μια τεχνητή νοημοσύνη το κάνει αυτό σε υπεράνθρωπη κλίμακα, αναλύοντας εκατομμύρια σημεία δεδομένων για να βρει στατιστικά μοτίβα. Δεν έχει τόσο να κάνει με την κατανόησή του, γιατί, όσο με τον υπολογισμό της μαθηματικής πιθανότητας, του τι θα ακολουθήσει. Ας πάρουμε ένα κλασικό παράδειγμα. Διδάσκοντας σε μια τεχνητή νοημοσύνη να αναγνωρίζει μια γάτα. Δεν γράφεις κώδικα που λέει ότι αν έχει μουστάκια είναι γάτα. Ανταυτού της δείχνεις εκατομμύρια εικόνες με την ετικέτα γάτα. Ο αλγόριθμος μαθαίνει τα επαναλαμβανόμενα μοτίβα, τα χαρακτηριστικά της γάτας. Μόλις εκπαιδευτεί, μπορεί να δει μια νέα εικόνα και να πει «Είμαι 98% σίγουρος ότι αυτό είναι μια γάτα». Η ίδια αρχή ισχύει και για την εργασία με τους νέους. Μια τεχνητή νοημοσύνη θα μπορούσε να αναλύσει προγραμματισμένα δεδομένα για να εντοπίσει μοτίβα, όπως ποιες δραστηριότητες είναι πιο δημοφιλείς ή ποιοι νέοι ενδέχεται να διακόψουν τη συμμετοχή τους. Πρόκειται για αναγνώριση μοτίβων σε μεγάλη κλίμακα. Ωστόσο, η τεχνητή νοημοσύνη δεν περιορίζεται στο να επισημαίνει παθητικά τα πράγματα, αλλά λαμβάνει ενεργά αποφάσεις. Σκεφτείτε την υπηρεσία streaming βίντεο που χρησιμοποιείτε. Δεν γνωρίζει απλώς ότι σας αρέσει η επιστημονική φαντασία, αλλά αποφασίζει τι να σας δείξει στη συνέχεια για να συνεχίσετε να παρακολουθείτε. Αυτό γίνεται συχνά με τη χρήση ενισχυτικής μάθησης. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι σαν ένας παίκτης σε ένα παιχνίδι. Δοκιμάζει μία ενέργεια, όπως να προτείνει ένα βίντεο, και παίρνει ανταμοιβή αν το παρακολουθήσετε ή ποινή αν το αγνοήσετε. Ο στόχος της είναι να επιλέξει την πιο έξυπνη κίνηση για να πάρει τη μεγαλύτερη μελλοντική ανταμοιβή. Και όπως και οι άνθρωποι, η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι τέλεια. Κάνει λάθη. Μερικές φορές είναι αυλαβή, όπως το να μπερδεύει ένα μάφιν με ένα τσιουάουα. Αλλά μπορεί να είναι και σοβαρά. Αν τα δεδομένα από τα οποία μαθαίνει η τεχνητή νοημοσύνη είναι μεροληπτικά, οι αποφάσεις της θα είναι επίσης μεροληπτικές. Για παράδειγμα, μια τεχνητή νοημοσύνη που έχει εκπαιδευτεί με ιστορικά δεδομένα προσλήψεων, όπου οι περισσότεροι διευθυντές ήταν άνδρες, μπορεί να τιμωρήσει άδικα τις γυναίκες υποψήφιες, απλά επαναλαμβάνοντας τα μοτίβα που τις έδειξαν. Αυτό αποτελεί μια τεράστια ηθική πρόκληση. Το κλειδί είναι ο βρόχος ανατροφοδότησης. Διορθώνοντας τα λάθη της τεχνητής νοημοσύνης και, κυρίως, τροφοδοτώντας την με πιο ποικιλόμορφα και αντιπροσωπευτικά δεδομένα, μπορούμε να την βοηθήσουμε να μάθει να λαμβάνει καλύτερες και πιο δίκαιες αποφάσεις με την πάροδο του χρόνου. Η κατανόηση της φιλοσοφίας της τεχνητής νοημοσύνης μας βοηθά να συνεργαζόμαστε καλύτερα μαζί της. Συνειδητοποιούμε ότι δεν είναι μαγεία. Είναι λογική, μάθηση και λήψη αποφάσεων. Και αν γνωρίζουμε πώς σκέφτεται, μπορούμε να την καθοδηγήσουμε, να της κάνουμε καλύτερες ερωτήσεις
και να τη χρησιμοποιήσουμε με έξυπνους τρόπους. Η τεχνητή νοημοσύνη μαθαίνει, εξελίσσεται και λαμβάνει αποφάσεις. Ακριβώς όπως εμείς. Και όταν κατανοούμε πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη, μπορούμε να δημιουργήσουμε εκπληκτικά πράγματα, να λύσουμε πραγματικά προβλήματα και να χτίσουμε μαζί το μέλλον. Πιθανότατα έχετε χρησιμοποιήσει τεχνητή νοημοσύνη στο παρελθόν, όπως το GPT, το Google Bard ή ακόμα και τους γεννήτριες τέχνης τεχνητής νοημοσύνης. Αλλά γνωρίζατε ότι ο τρόπος που ρωτάτε είναι εξίσου σημαντικός με το τι ρωτάτε. Εδώ μπαίνει η μηχανική προτροπής. Είναι η ικανότητα να δίνετε σαφείς, έξυπνες οδηγίες στην τεχνητή νοημοσύνη για να λαμβάνετε καλύτερες απαντήσεις, καλύτερη τέχνη, καλύτερες ιδέες, καλύτερα τα πάντα. Η προτροπή είναι το μήνυμα που δίνετε στην τεχνητή νοημοσύνη. Μπορεί να είναι μία ερώτηση, μία εντολή ή ακόμα και μία δημιουργική ιδέα. Όσο πιο σαφής και συγκεκριμένη είναι η προτροπή σας, τόσο καλύτερα μπορεί να ανταποκριθεί η τεχνητή νοημοσύνη. Ας συγκρίνουμε. Πες μου κάτι. Αυτό είναι ασαφές. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν ξέρει τι θέλετε. Πες μου ένα ενδιαφέρον γεγονός για το διάστημα που οι περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν. Αυτό είναι σαφές, συγκεκριμένο και συναρπαστικό. Ακολουθούν μερικές γρήγορες συμβουλές για να γίνετε επαγγελματίας στις προτροπές. Να είστε συγκεκριμένοι. Πείτε στην τεχνητή νοημοσύνη ακριβώς τι χρειάζεστε. Δώστε πλαίσιο. Εξηγήστε για ποιο λόγο το θέλετε. Χρησιμοποιήστε μορφές. Για παράδειγμα, γράψτε μια λίστα με 5 ιδέες ή εξηγήστε το με απλά λόγια. Δοκιμάστε ρόλους. Πείτε για παράδειγμα να συμπεριφερθεί σαν δάσκαλος ή να προσποιηθεί ότι είναι επιστήμονας. Δοκιμάστε και τροποποιήστε. Αλλάξτε μερικές λέξεις και δείτε τι λειτουργεί καλύτερα. Ας δοκιμάσουμε αυτές τις 4 ισχυρές προτροπές. Πρώτον, γράψτε ένα ποίημα 3 γραμμών για την κλιματική αλλαγή στο στυλ ενός εφήβου. Δεύτερον, συμπεριφερθείτε σαν προπονητής γυμναστικής και δώστε μου ένα πρόγραμμα γυμναστικής στο σπίτι για αρχάριους. Τρίτον, εξηγήστε πώς λειτουργεί η ψηφοφορία με απλά λόγια, σαν να είμαι 10 ετών. Τέταρτον, δώστε μου 5 δημιουργικές επιχειρηματικές ιδέες για μια κοινωνική επιχείρηση νέων που χρησιμοποιεί τεχνολογία. Βλέπετε πόσο διασκεδαστικό και ισχυρό μπορεί να είναι. Όσο καλύτερη είναι η προτροπή σας, τόσο πιο ωραίο είναι το αποτέλεσμα. Η εκμάθηση της τεχνικής των προτροπών δεν είναι μόνο ωραία, είναι και χρήσιμη. Είτε κάνετε σχολική εργασία, γράφετε ένα blog, σχεδιάζετε μια καμπάνια ή δημιουργείτε τέχνη, αυτή η δεξιότητα σας βοηθά να σκέφτεστε καλύτερα, να κάνετε πιο έξυπνες ερωτήσεις και να γίνεστε πιο δημιουργικοί πιο γρήγορα. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι σαν ένα σούπερ εργαλείο, αλλά πρέπει να ξέρετε πώς να το χρησιμοποιείτε. Η τεχνική των προτροπών σας δίνει αυτή τη δύναμη. Οπότε αρχίστε να εξερευνάτε, γίνετε δημιουργικοί και δείτε τι μπορείτε να φτιάξετε με τις σωστές λέξεις. Εξερευνήσαμε τι είναι η τεχνητή νοημοσύνη και γιατί είναι σημαντική για τη δουλειά με τους νέους. Είδαμε πώς προσαρμόζει τα μαθήματα, σπάει τα γλωσσικά εμπόδια και ελαφρύνει το διοικητικό φόρτο. Αλλά οι έννοιες ζωντανεύουν μόνο όταν συναντούν πραγματικά έργα. Ας αλλάξουμε λοιπόν ταχύτητα. Στα επόμενα λεπτά θα βουτήξουμε σε πρακτικά παραδείγματα. Ομάδες νέων χρησιμοποιούν ήδη την τεχνητή νοημοσύνη για να οργανώνουν εκδηλώσεις, να υποστηρίζουν την ψυχική υγεία, να χαρτογραφούν τις ανάγκες της κοινότητας και να βρίσκουν την πρώτη τους δουλειά. Δείτε πως κάθε εργαλείο μετατρέπει μια πρόκληση σε αποτέλεσμα και φανταστείτε ποιο θα μπορούσε να ενισχύσει τη δική σας εργασία. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένας ισχυρός συνεργάτης στην εκπαίδευση. Με εργαλεία όπως το AI Tutor της Khan Academy ή το ScribeSense, οι νέοι μπορούν να λαμβάνουν ανατροφοδότηση, να εξασκούν τις δεξιότητές τους και να μαθαίνουν με τον δικό τους ρυθμό. Είναι σαν να έχετε έναν δάσκαλο διαθέσιμο 24 ώρες το 24ωρο, προσαρμοσμένο στο δικό σας στυλ μάθησης. Η έβρεση της πρώτης εργασίας μπορεί να είναι μια συντριπτική εμπειρία, αλλά η τεχνητή νοημοσύνη μετατρέπει την προετοιμασία σε ένα βήμα-βήμα πρόγραμμα καθοδήγησης. Βάλτε τα σημεία σας σε ένα πρόγραμμα δημιουργίας βιογραφικού με τεχνητή νοημοσύνη. Αμέσως θα έχετε ένα κομψό βιογραφικό. Στη συνέχεια, μία μηχανή αντιστοίχησης θέσεων εργασίας σαρώνει τις κενές θέσεις και κατατάσσει αυτές που ταιριάζουν πραγματικά στις δεξιότητές σας, εξοικονομώντας ώρες αναζήτησης. Σε ένα βράδυ, περνάτε από μία κενή σελίδα σε ένα κομψό βιογραφικό, μία στοχευμένη λίστα θέσεων εργασίας και εξάσκηση για συνεντεύξεις, αυξάνοντας σημαντικά τις πιθανότητες απασχόλησής σας. Ας φανταστούμε ότι είστε μέλος
μιας μη κερδοσκοπικής οργάνωσης νέων που προετοιμάζει ένα φεστιβάλ για την κοινότητα. Υπάρχουν πολλά να διαχειριστείτε, όπως η δημιουργία αφισών, η αποστολή προσκλήσεων, η διαχείριση των απαντήσεων, ακόμη και ο προγραμματισμός των αναρτήσεων στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Κανονικά, όλες αυτές οι εργασίες απαιτούν ώρες και πολύ χειρονακτική προσπάθεια. Ωστόσο, με εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης όπως το AI Poster Generator της Canva, τα Smart Emails της MailChimp ή τα Event Management Bots, μπορείτε να αυτοματοποιήσετε μεγάλο μέρος αυτής της εργασίας. Αυτό δίνει στην ομάδα σας περισσότερο χρόνο και ενέργεια για να επικεντρωθεί στη δημιουργική πλευρά, στο σχεδιασμό δραστηριοτήτων, στην αλληλεπίδραση με τους συμμετέχοντες και στο να κάνει την εκδήλωση αξέχαστη. Οι επιχορηγήσεις διατηρούν ζωντανά τα προγράμματα για νέους, αλλά η σύνταξη προτάσεων μπορεί να είναι δύσκολη και χρονοβόρα. Με έναν συνσυγγραφέα τεχνητής νοημοσύνης, όπως ένα πρόσθετο για τη σύνταξη προτάσεων επιχορήγησης ή το ChatGPT, μπορείτε να περιγράψετε τους στόχους, να δημιουργήσετε πιστική γλώσσα και να μορφοποιήσετε αυτόματα τους προϋπολογισμούς σε λίγα λεπτά. Αυτό σημαίνει λιγότερο άγχος για τη γραφειοκρατία και περισσότερη ενέργεια για την επίτευξη απότελες τώρα. Φανταστείτε μια οργάνωση νέων που προσπαθεί να διατηρήσει ζωντανά και ενεργά τα κανάλια κοινωνικών μέσων της. Διαχείριση καθημερινών αναρτήσεων, δημιουργία ελκυστικών λεζάντων, έβρεση των σωστών hashtag. Όλα αυτά απαιτούν πολύ χρόνο και δημιουργικότητα, αλλά η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να αλλάξει τα δεδομένα. Εργαλεία όπως το Magic Write της Canva, το ChatGPT ή τα Social Media Assistants μπορούν να προτείνουν ελκυστικές ιδέες για αναρτήσεις, να δημιουργούν ημερολόγια περιεχομένου και ακόμη και να προτείνουν δημοφιλή hashtag προσαρμοσμένα στο κοινό σας. Αντί να ανησυχείτε για το τι θα δημοσιεύσετε κάθε μέρα, η ομάδα σας μπορεί να προγραμματίσει το περιεχόμενο εκ των προτέρων, να βελτιστοποιήσει την αλληλεπίδραση και να ελευθερώσει χρόνο για μεγαλύτερες εκστρατείες. Με την τεχνητή νοημοσύνη ως δημιουργικό συνεργάτη σας, παραμένετε ορατοί, συνεπείς και συνδεδεμένοι με την κοινότητα χωρίς να εξαντλείστε. Θέλετε να μάθετε πού μπορεί να βοηθήσει περισσότερο το πρόγραμμά σας. Ξεκινήστε με τη χαρτογράφηση των αναγκών της κοινότητας, με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Συγκεντρώστε γρήγορες έρευνες μέσω κινητών συσκευών ή ανοιχτά δεδομένα και στη συνέχεια αφήστε την τεχνητή νο σε λίγα δευτερόλεπτα. Μπορείτε να δείτε σε ποιες οδούς δεν υπάρχουν ασφαλείς χώροι αναψυχής, πού αυξάνονται οι αιτήσεις για ψυχική υγεία ή ποιες γειτονιές χρειάζονται γεύματα μετά το σχολείο. Με πληροφορίες σε πραγματικό χρόνο, η ομάδα σας μπορεί να δώσει προτεραιότητα στους πόρους, να προτείνει επιχορηγήσεις βάσει στοιχείων και να δείξει στην κοινότητα ότι την ακούτε, επειδή ο χάρτης σας οδηγεί κατευθείαν στα σημεία όπου η επίδραση είναι μεγαλύτερη. Οι πραγματικές συγκρούσεις είναι περίπλοκες, αλλά η πρακτική κάνει τους μεσολαβητές. Φορέστε ένα headset VR και μπείτε σε ένα σενάριο που βασίζεται στην τεχνητή νοημοσύνη. Δύο φίλοι συγκρούονται για ένα ομαδικό έργο. Οι επιλογές σας καθοδηγούν τον ήρεμο τόνο της συζήτησης ή τις έντονες λέξεις, τις ανοιχτές ερωτήσεις ή τις γρήγορες λύσεις. Ο διακλαδισμένος διάλογος δείχνει άμεσες συνέπειες. Ένας μετρητής έντασης αυξάνεται ή μειώνεται με κάθε απάντηση. Όταν η σκηνή τελειώνει, ο προσομοιωτής αναλύει το επίπεδο ενσυναίσθησης, τις δεξιότητες ακρόασης, ακόμη και τη γλώσσα του σώματος και στη συνέχεια προσφέρει στοχευμένες συμβουλές. Κανείς δεν πληγώνεται, όλοι μαθαίνουν. Έτσι, όταν προκύπτουν πραγματικές διαμάχες, οι νέοι είναι προετοιμασμένοι, σίγουροι και έτοιμοι να τις επιλύει. Μερικές φορές το άγχος χτυπά μετά το πέρας της εργασίας, όταν το προσωπικό έχει πάει σπίτι και οι φίλοι είναι offline. Εκεί μπαίνει στη σκηνή ένα συμπονετικό chatbot τεχνητής νοημοσύνης. Σας χαιρετά με το όνομά σας, σας ακούει χωρίς να σας κρίνει και σας προσφέρει γρήγορες ασκήσεις αναπνοής ή συμβουλές για να ηρεμήσετε, αντλημένες από αξιόπιστες πηγές. Αν τα συναισθήματά σας είναι πιο έντονα, το OneTap σας στέλνει αριθμούς τηλεφώνου και συνδέσμους προς πραγματικούς συμβούλους ή γραμμές κρίσης, υπενθυμίζοντάς σας ότι δεν είστε ποτέ μόνοι. Το bot δεν αντικαθιστά την ανθρώπινη φροντίδα, αλλά γεφυρώνει το κενό, παρέχοντας μια ασφαλή, υποστηρικτική φωνή διαθέσιμη 24 ώρες το 24ωρο, 7 ημέρες την εβδομάδα, μέχρι να αναλάβει κάποιος που μπορεί να προσφέρει φροντίδα. Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ισχυρή, αλλά όχι τέλεια.
Ως ηγέτες της νεολαίας, είναι απαραίτητο να θέτουμε κρίσιμα ερωτήματα πριν χρησιμοποιήσουμε εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό το εργαλείο σέβεται την ιδιωτικότητα των ανθρώπων, είναι απαλλαγμένο από προκαταλήψεις, μπορούν να εξηγηθούν οι αποφάσεις του. Αυτά τα ερωτήματα βρίσκονται στον πυρήνα της υπεύθυνης χρήσης της τεχνή, η ενθάρρυνση της ηθικής συνείδησης μεταξύ των νέων, όχι μόνο προστατεύει τις κοινότητες, αλλά και χτίζει εμπιστοσύνη στα ψηφιακά εργαλεία που χρησιμοποιούμε. Η προσοχή και η διαφάνεια μας βοηθούν να αξιοποιήσουμε την τεχνητή νοημοσύνη με τρόπους που είναι δίκαιοι, ασφαλείς και χωρίς αποκλεισμούς, που είναι ακριβώς αυτό που πρέπει να είναι η εργασία με τους νέους. Για να αξιοποιήσουμε πραγματικά το δυναμικό της τεχνητής νοημοσύνης, είναι χρήσιμο να τη σκεφτόμαστε όχι ως ένα μαγικό κουτί, αλλά ως έναν απίστευτα ικανό αλλά πολύ κυριολεκτικό νέο βοηθό. Έχει πρόσβαση σε τεράστιες ποσότητες πληροφοριών, αλλά δεν έχει προσωπική εμπειρία, δεν έχει διαίσθηση και δεν έχει γνώση του συγκεκριμένου κόσμου ή των στόχων σας. Γνωρίζει μόνο ό,τι του λέτε. Αυτό μας φέρνει στην πιο σημαντική δεξιότητα για την εργασία με την τεχνητή νοημοσύνη, τη δημιουργία αποτελεσματικών προτροπών. Το αποτέλεσμα που θα έχετε από ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης εξαρτάται εξ ολοκλήρου από την ποιότητα των δεδομένων που εισάγετε. Ας το εξερευνήσουμε συγκρίνοντας ένα ασαφές αίτημα με ένα καλά σχεδιασμένο και λεπτομερές. Φανταστείτε ότι ζητάτε από την τεχνητή νοημοσύνη να γράψει μία ανάρτηση στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης για την εκδήλωσή σας. Η τεχνητή νοημοσύνη σίγουρα θα δημιουργήσει κάτι. Αλλά πώς θα είναι αυτό? Χωρίς κανένα πλαίσιο, πρέπει να κάνει μία σειρά από εικασίες. Δεν ξέρει τι είναι η εκδήλωσή σας, για ποιον είναι, ποιος πρέπει να είναι ο τόνος της ή ακόμα και ποια πλατφόρμα χρησιμοποιείτε. Το αποτέλεσμα είναι αναμενόμενα γενικό. Μπορεί να είναι υπερβολικά επίσημο, να χρησιμοποιεί ανιαρή γλώσσα και να στερείται συγκεκριμένων λεπτομεριών που θα τραβούσαν πραγματικά την προσοχή κάποιου. Είναι περιεχόμενο που γεμίζει χώρο, αλλά δεν συνδέει, δεν πείθει και δεν εμπνέει δράση. Είναι το ίδιο με το να ζητάτε από τον βοηθό σας να κάνει κάτι και να ελπίζετε για το καλύτερο. Τώρα ας βελτιώσουμε την προσέγγισή μας. Μια καλή προτροπή παρέχει σαφείς οδηγίες και ουσιαστικό πλαίσιο. Ένα χρήσιμο πλαίσιο που πρέπει να θυμάστε είναι το craft, τεχνική. Πρώτον, C για το πλαίσιο. Ποιες πληροφορίες για το ιστορικό χρειάζεται η τεχνητή νοημοσύνη? R για τον ρόλο. Ποιος πρέπει να προσποιείται ότι είναι η τεχνητή νοημοσύνη? Ένας ειδικός, ένας φίλος, ένας επίσημος εκφωνητής. Α για το κοινό. Ποιον προσπαθείτε να προσεγγίσετε? Αυτό είναι κρίσιμο για τον καθορισμό του σωστού τόνου. F για τη μορφή. Πώς πρέπει να δομηθεί το αποτέλεσμα? Μια λίστα, μια παράγραφος, μια λεζάντα στο Instagram με emoji και τέλος, T για την εργασία. Ποια είναι η συγκεκριμένη ενέργεια που θέλετε να εκτελέσει η τεχνητή νοημοσύνη? Ας δοκιμάσουμε ξανά χρησιμοποιώντας αυτή τη μέθοδο. Φανταστείτε την ακόλουθη προτροπή. Ενεργήστε ως φιλικός και ενσυναίσθητος μέντορας νέων. Γράψτε μια ανάρτηση στο Instagram για να προσκαλέσετε νέους ηλικίας 14 έως 18 ετών στην περιοχή του Μάντσεστερ στο δωρεάν εργαστήριό μας για την ψυχική υγεία. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί στις 10 Μαΐου στο κέντρο νεότητάς μας. Ο στόχος είναι να τους κάνουμε να νιώσουν ευπρόσδεκτοι και ασφαλείς. Τονίστε ότι θα υπάρχει δωρεάν πίτσα και ότι είναι ένα υποστηρικτικό περιβάλλον χωρίς κριτική. Συμπεριλάβετε μια σαφή πρόσκληση για δράση για να εγγραφούν μέσω του συνδέσμου στο βιογραφικό μας και προσθέστε 3-5 σχετικά emoji και hashtag. Βλέπετε τη διαφορά. Παρέχοντας αυτές τις συγκεκριμένες λεπτομέρειες, τον ρόλο, το κοινό, τον τόνο, τα βασικά σημεία πώλησης όπως η πίτσα και το μορφότυπο, καθοδηγήσαμε την τεχνητή νοημοσύνη να δημιουργήσει κάτι πολύ πιο αποτελεσματικό. Δεν είναι πλέον υπόθεση. Κατανοεί σε ποιον απευθύνεται, τι έχει σημασία για αυτούς και τι θέλετε να κάνουν στη συνέχεια. Η γλώσσα είναι προσαρμοσμένη. Οι βασικές πληροφορίες είναι εμφανείς και φαίνονται αυθεντικές στο κοινό που προσπαθείτε να προσεγγίσετε. Και η συζήτηση δεν χρειάζεται να τελειώσει εκεί. Η πρώτη σας λεπτομερής προτροπή είναι ένα σημείο εκκίνησης. Μπορείτε να επαναλάβετε και να βελτιώσετε. Αν το αποτέλεσμα είναι σχεδόν τέλειο, μπορείτε να ζητήσετε προσαρμογές. Δοκιμάστε προτροπές όπως «κάντε το πιο αστείο» ή «ξαναγράψτε το για να είναι πιο καθησυχαστικό για τους γονείς» ή «δώστε μου 3 διαφορετικές επιλογές για τίτλο». Σκεφτείτε το ως έναν συνεργατικό διάλογο, όπου εσείς είστε ο σκηνοθέτης που καθοδηγεί την τεχνητή νοημοσύνη προς το τέλειο τελικό προϊόν.
Η εξειδίκευση στην τέχνη της προτροπής μετατρέπει την τεχνητή νοημοσύνη από έναν απλό δημιουργό σε έναν ισχυρό συνεργάτη. Όσο καλύτερες είναι οι οδηγίες σας, τόσο καλύτερα, γρηγορότερα και πιο συναφή θα είναι τα αποτελέσματά σας, εξοικονομώντας χρόνο και βοηθώντας σας να συνδεθείτε πιο αποτελεσματικά με τους νέους που εξυπηρετείτε. Σε αυτές τις διαφάνειες είδαμε την τεχνητή νοημοσύνη να καθοδηγεί έναν μαθητή να συντάξει ένα σχέδιο επιχορήγησης, να διατυπώσει κοινά επιχειρήματα, να προβλέψει την προσέλευση σε μια εκδήλωση και ακόμη και να δημιουργήσει έναν χάρτη θερμότητας των αναγκών της κοινότητας. Διαφορετικά εργαλεία με τον ίδιο σκοπό, μετατρέποντας τις ιδέες των νέων σε μετρήσιμο αντίκτυπο. Είτε χρειάζεστε υποστήριξη στη μάθηση, ασφαλέστερους χώρους ή ισχυρότερες προσφορές χρηματοδότησης, η τεχνητή νοημοσύνη μετατρέπει τις πολύτιμες ώρες εθελοντικής εργασίας σε ενισχυμένα αποτελέσματα. Με λίγα λόγια, όταν η δημιουργικότητα συναντά την έξυπνη τεχνολογία, η εργασία με τους νέους ανεβαίνει επίπεδο. Τώρα είναι η σειρά σας να εξερευνήσετε, να πειραματιστείτε και να ενδυναμώσετε τους νέους σας μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι πλέον μόνο για τους τεχνολογικούς γίγαντες. Είναι ένα εργαλείο στο σακίδιό σας, έτοιμο όταν είστε και εσείς. Σήμερα είδατε πώς λειτουργεί η τεχνητή νοημοσύνη, πώς να μιλάτε τη γλώσσα της και πώς το επόμενο βήμα είναι δικό σας. Διαλέξτε ένα εργαλείο τεχνητής νοημοσύνης και δοκιμάστε το αυτή την εβδομάδα. Σκεφτείτε το ως την πρώτη στάση στον προσωπικό σας χάρτη τεχνητής νοημοσύνης. Η τεχνητή νοημοσύνη βελτιώνεται όταν μαθαίνουμε μαζί. Προσκαλέστε έναν φίλο ή έναν συνάδελφο να δοκιμάσει μαζί σας την τεχνητή νοημοσύνη, συγκρίνετε τα αποτελέσματα, μοιραστείτε προτροπές. Η συνεργασία μετατρέπει τη μάθηση σε ένα δημιουργικό παιχνίδι και διπλασιάζει τις ιδέες που παράγετε. Καθώς εξερευνάτε, μείνετε προσεκτικοί, προστατεύστε την ιδιωτικότητα, ελέγξτε τα γεγονότα και η ηθική χρήση δεν είναι εμπόδιο. Είναι αυτό που κερδίζει την εμπιστοσύνη και διατηρεί το έργο σας ασφαλές και σεβαστό. Από την ιδέα έως τον αντίκτυπο, γρηγορότερα από ποτέ. Χρησιμοποιήστε την τεχνητή νοημοσύνη για να συντάξετε μία ανάρτηση, να σκιαγραφίσετε ένα έργο ή να αναλύσετε τα σχόλια μιας έρευνας και στη συνέχεια να δράσετε αναλόγως. Τα εργαλεία είναι ισχυρά μόνο όταν μεταφέρονται από την οθόνη σας σε αλλαγές στον πραγματικό κόσμο. Η τεχνητή νοημοσύνη ενισχύει τη φωνή σας, κάντε την να ακουστεί. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι απλώς ένα ωραίο τεχνολογικό παιχνίδι, είναι ένας δρόμος προς την απασχόληση και τις ευκαιρίες. Τα ίδια εργαλεία που έχουμε εξερευνήσει μπορούν να σας βοηθήσουν να δημιουργήσετε ένα βιογραφικό σημείωμα, να εξασκηθείτε σε ερωτήσεις συνέντευξης και να ταιριάξετε τις δεξιότητές σας με πραγματικές θέσεις εργασίας. Κάθε προτροπή που γράφετε είναι μια ευκαιρία να ανεβάσετε το επίπεδο της επαγγελματικής σας ετοιμότητας. Επομένως, βουτήξτε, δημιουργήστε ένα κομμάτι χαρτοφυλακίου, ξεκινήστε ένα μικρό πρόγραμμα, παρουσιάστε όσα έχετε μάθει και αφήστε τους εργοδότες να δουν την. Η μελλοντική σας δουλειά μπορεί να ξεκινήσει με την